παρακαλώ, κάνε γρήγορα και βρες τον ιερό ασημένιο Πες μου. κρίσταλο. Τι είναι ο ιερός ασημένιος κρίσταλος? Εσύ ποια είσαι? Σε παρακαλώ, ψάξε για τον ιερό ασημένιο κρίσταλο. Όλα θα φτιάξουν αν βρεις τον ιερό ασημένιο κρίσταλο. Πάλι αυτό το όνειρο. Ποια είναι αυτή η πριγκίπισσα? Και εκείνο το αγόρι με τη μάσκα είμαι εγώ. Ο ιερός ασημένιος κρίσταλος. Όλα θα ξεκαθαρίσουν αν βρω αυτόν τον κρίσταλο.